Λυπάμαι γιατί έχουν βγει οι δημοσκοπήσεις για την διεκδίκηση προεδρίας τόσο στο ΣΥΡΙΖΑ όσο και στο ΠΑΣΟΚ. Τι γίνεται παρακαλώ πολύ, χαλά λεμονή. Λοιπόν, να πούμε καταρχήν, Φίλιππ, ότι σύμφωνα με πληροφορίες, ο Στέφανος Κασελάκης επεξεργάζεται το ΠΑΣΟΚ βίντεο. Βλέπουμε, βρε, εδώ ΠΑΣΟΚ δεν βλέπεις. ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ. Αφού βλέπεις ΠΑΣΟΚ τώρα το πλάνο, ξεκινάμε ΠΑΣΟΚ τώρα. Okay, να πάμε τότε στη δημοσκόπηση για να πούμε ότι στις εκλογές στο ΠΑΣΟΚ στο σύνολο του δείχνει ότι θα πάνε Διαμαντοπούλου με Ανδρουλάκη, θα γίνει μάχη ανάμεσα σε αυτούς. Θυμάστε τι σας έλεγα πριν λίγες μέρες. Ναι, ναι. Το θυμόσαστε, σας έλεγα ότι το σύστημα θέλει να βγάλει πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ την κυρία Διαμαντοπούλου, η οποία περίμενε εδώ και 1,5 χρόνο περίπου να την υπουργοποιήσει ο Μητσοτάκης. Δεν έχει πάντως μεγάλη διαφορά από τον Ανδρουλάκη. Είναι σώμα με σώμα εδώ η μάχη, σε αντίθεση με το ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, στο σύνολο του εκλογικού σώματος, η Άννα Διαμαντοπούλου προηγείται με μικρή διαφορά, με 20% η Διαμαντοπούλου, 18% Ανδρουλάκης. Ακολουθούν Παύλος Γερουλάνος με 16% και Χάρης Δούκας με 15%, που το πρώτο διάστημα έδειχνε μάχη ανάμεσα σε Ανδρουλάκη Δούκα, αν θυμάσαι. Σε αυτούς που δηλώνουν ότι σίγουρα ή μάλλον θα πάνε να ψηφίσουν, επίσης προηγείται η Άννα Διαμαντοπούλου με 25% έναντι 23% του Ανδρουλάκη και ακολουθούν Γερουλάνος και Δούκας με 19%. Όμως, σε όσους ψήφισαν ΠΑΣΟΚ στις εθνικές εκλογές το 23, ο Ανδρουλάκης είναι πρώτος με 33% και με μεγάλη διαφορά μπροστά από την Άννα Διαμαντοπούλου, που έχει 18%. Και ακολουθούν Χάρης Δούκας με 15% και Παύλος Γερουλάνος με 13%. Είναι αυτά που λέγαμε, τα κόλπα που κάνουνε. Σας τα έλεγα πριν λίγες ημέρες. Ότι θα εμφανιστεί η Διαμαντοπούλου ξαφνικά τις τελευταίες ημέρες και θα είναι φαβορίτ. Σας τα έλεγα. Σας τα έλεγα. Γιατί το σύστημα και οι ολιγάρχες θέλουν τη Διαμαντοπούλου στο τιμόνι του ΠΑΣΟΚ για να κάνουν πιο εύκολη τη δουλειά τους. Απλά τα πράγματα. Αυτό είναι το άθλιο πολιτικό σύστημα της χώρας.